Επιστρέψαμε στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, και πριν πάμε να καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, να καλωσορίσουμε πρώτα τηλεφωνικά όμως στην εκπομπή τον κύριο Μιχαλόπουλο Απόστολο. Είναι μέλος της Επιτροπής των Ανεξάρτητων Ελλήνων στις ΕΡΕΣ. Γεια σας, κύριε Μιχαλόπουλε, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι σας και τους τηλεθεατές σας, κύριε Μαυρίδου. Και είστε τηλεφωνικά κοντά μας για να μας σχολιάσετε και να μας ερμηνεύσετε την συμπεριφορά του Προέδρου σας, του κυρίου Καμένου, απέναντι στον κύριο Πάχτα και τα όσα είπε. Στην ουσία παρότρινε τους κατοίκους της Χαλκιδικής να λιντζάρουν τον κύριο Πάχτα για τον τρόπο που κινείται και έτσι, τις αποφάσεις που προέρνει για την εξόρυξη χρυσού. Θεωρείτε αυτή τη συμπεριφορά και αυτό το χαρακτηρισμό που είχαμε από τον πρόεδρο ως τον κατάλληλο για έναν πρόεδρο ενός κόμματος? Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενος που κάνετε αυτή την ερώτηση και πολύ σωστά την κάνετε για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Ναι. Και να όχι ερμηνεύσουμε, για να δούμε ακριβώς πώς έγινε η δήλωση. Ο κύριος Καμένος είχε αναφερθεί ήδη από μέσα από την εκδήλωση που είχε γίνει στο Βελίδιο, στον κύριο Πάχτα, ναι, αναφέροντας στους κατοίκους, επειδή φωνάζαν οι κάτοικοι για το νερό της περιοχής και διαμαρτυρήθηκαν, και θα σας εξηγήσω μάλιστα και με στοιχεία, γιατί κάποιοι κόψαν κάποια στοιχεία στα μεγάλα κανάλια και πολύς ο κόσμος δεν το ξέρει ακριβώς το θέμα. Μάλιστα. Θα το ξεκινήσω ως εξής. Ο κύριος Καμένος, μιλώντας, αυτό τουλάχιστον το βίντεο που έπαιξε τις τελευταίες ώρες, μιλώντας σε γυναίκες, μανάδες από το Νεοχώρι, το οποίο βρίσκεται στα 3 χιλιόμετρα από τις Φουριές, ναι, ανέφερε ότι από τη στιγμή που τα παιδιά πίνουν νερό, μολυσμένο με αρσενικό, το οποίο κάποιοι δηλώσαν ότι για 15 μέρες το απέκρυψε ο κ. Πάχτας. Θα σας αποδείξω με στοιχεία του Δήμου ότι αυτό είναι τεράστιο ψέμα. Είπαμε λοιπόν στον κύριο Καμένο τι να κάνουμε. Και τους είπε ο κύριος Καμένος ότι δεν μπορούν τέτοιοι άνθρωποι οι οποίοι ποτίζουν με δηλητήριο τα παιδιά μας, και αυτό πιθανότατα μάλλον και εσείς, κύριε Μαυρίδου, επειδή είστε και μητέρα πρόσφατα, το κατανοείτε. Δεν μπορούν λοιπόν να ποτίζουν τα παιδιά μας με δηλητήριο, και το πολιτικό λιτζάρισμα στα ελληνικά δεν είναι λύση, είναι εξόδωση, πρέπει να υπάρξει για τους ανθρώπους. Θέλω επίσης να θυμίσω, εγώ δηλαδή θα σας το πω διαφορετικά, επατσάνω σε αυτή τη δήλωση του κυρίου Καμένου ότι πολιτική εξόδωση ανθρώπων και πολιτικών οι οποίοι με τις πολιτικές τους εξοντώνουν το λαό μας, ναι, θα πρέπει να υπάρχει. Η δε Νέα Δημοκρατία θα σας αναφέρω για όλα τα κόμματα και για την υποκρισία που υπήρχε. Δηλαδή εσάς δεν σας ενόχλησε αυτή η τοποθέτηση? Όχι, επατσάνω σας λέω κιόλας. Ναι, αυτό γι' αυτό ρωτάω, δηλαδή θα λέγατε και χειρότερα εσείς? Πολιτικά, εγώ σας λέω ακριβώς αυτά που λέω. Πολιτικό λιντζάρισμα πολιτικών, ανθρώπων πολιτικών και των πολιτικών τους που σκοτώνουν τον ελληνικό λαό πρέπει να υπάρξει. Και δεν λέω ότι η Νέα Δημοκρατία, το πολιτικό λιντζάρισμα που υπάρχει εδώ και τουλάχιστον 2 χρόνια του κυρίου Γεωργάκη Παπαντρέου το ανέχεται. Ναι. Όταν λοιπόν γίνανε τέτοιες δηλώσεις για πολιτικό λιντζάρισμα από στελέχη της, δεν αντέδρασε. Όταν ο κύριος Καμένος, που φυσικά για να κάνουμε και τη διαφορά, να είστε λίγο πιο σύντομος γιατί δεν έχω χρόνο, ναι, αναφέρεται σε μια επένδυση, ναι, η οποία εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα, είναι ξεπούλημα, μην το ξεχνάμε, για πόσα εκατομμύρια πουλήθηκε και τι αποδίδει. Όταν λοιπόν είχαν διαμαρτυρηθεί οι κάτοικοι από πριν ότι αυτό το πράγμα μπορεί να φέρει προβλήματα. Και να σας πω και κάτι άλλο, γιατί εδώ πέρα δίνω λάθος στον πρόεδρό μου. Δεν το διατύπωσε σωστά. Είπε ότι ο κύριος Πάχτας... Ναι, τώρα να σας πω όμως λίγο κάτι. Στην ουσία... Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, στην ουσία όμως κάλεσε τους πολίτες να τελέσουν ένα αδίκημα. Να ξεσηκωθούν. Όχι, δεν είναι καθόλου αδίκημα. Το λέει και το Σύνταγμα. Το να υπερασπίσεις... Το να λιντσάρεις δεν είναι αδίκημα. Να λιντσάρεις πολιτικά βεβαίως. Δεν είναι αδίκημα καθόλου. Δεν είναι καθόλου. Άρα εσείς βάζετε αυτή τη διάσταση. Για πολιτικό λιντζάρισμα μας κάνετε λόγο τώρα από ό,τι κατάλαβα. Μισό λεπτό, γιατί όπως εγώ βλέπω, κύριε Μιχαλόπουλε, μισό λεπτό. Επειδή βλέπω όμως γενικότερα τον κύριο Καμένο να έχει μια ένταση και να είναι λίγο παραπάνω νευρικός από ό,τι πρέπει, δεν ξέρω γιατί, ίσως κάποια ποσοστά. Δείτε λίγο τι έκανε το πρωί, μισό λεπτό. Την κυρία, ωραία, αφήστε το Μέγκα, πάμε στο Σταρ. Δείτε τι έκανε στην κυρία Τσοπανίδου σήμερα το πρωί. Είδατε, για να το δουν όσοι δεν πρόλαβαν να το δουν. Το έχουμε το βίντεο?
Σε ένα λεπτό λοιπόν θα δούμε, θα μου πούνε οι συνάδελφοι. Μεταξύ να πω και εγώ θα δούμε το βίντεο. Ο κύριος Ωραία, το βλέπουμε. για τον οποίο και το Να τα ακούσουμε, κύριε Μιχαλόπουλε. Λέξεις, αν ισχύει αυτό που μας λέτε, Όσο και να επιμένετε, αντιλαμβάνομαι ότι σας λένε να κάνετε αυτή την ερώτηση. Σας απαντώ λοιπόν. Ότι κύριε Καμένο, θα το πάρω προσωπικά. Είμαι πολύ ευγενική απέναντί σας. Μου επιτίθεστε πολύ άγρια. Μου επιτίθεστε πολύ άγρια. Είμαι ευγενής άνθρωπος. Δεν θα πάψω πια. Αυτή λοιπόν τη συμπεριφορά που σας το λένε, σας υπαγορεύουν τα αφεντικά σας. Εγώ λέω ψέματα, κύριε Καμένο. Δεν υπήρξε δήλωση. Υπήρξε ένα απόστολο. Μα αστείευεστε, κύριε Καμένο, το μας τρελάνετε. Δεν το είδαμε στο βίντεο. Είστε αστεία και είστε και ψεύτρα. Δεν το είδαμε στο βίντεο. Το βίντεο δεν είναι δήλωση. Είναι συνομιλία μου με πολίτες, την οποία την παίρνει μια κάμερα που είναι από το πλάι. Δηλαδή, αν εγώ βγω και μιλήσω στον οπερατέρ και πω πάμε να λιντζάρουμε τον κύριο Καμένο. Πολύ μεγάλη διαφορά. Μετά και πω εγώ δεν είχα ποτέ κάτι τέτοιο. Διαφορά, κυρία Με βλέπετε εμένα. Έχει μεγάλη διαφορά η δημόσια δήλωση. Η δημόσια δήλωση. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δημόσια τα λέτε στον κόσμο. Η δημόσια δήλωση είναι άλλη και η συνομιλία του παίρνει μια κάμερα είναι άλλη με πολίτες. Η δημόσια δήλωση. Γελάτε. Κύριε Καμένο, προσπαθώ να συγκρατήσω τα νεύρα μου γιατί με αποκαλέσατε ψεύτρα. Μου είπατε ότι λέω ψέματα, ότι μου τα υπαγορεύουνε. Κανονικά θα έπρεπε να σας έχω πετάξει έξω από το στούντιο. Μα τι μου λέτε τώρα. Ψεύτρα. Μου λέτε ψεύτρα γιατί θα σας κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ πολύ, κύριε Καμένε. Ξεκινήσαμε μια κουβέντα και την έχετε αφήσει να πάει στην άλλη άκρη. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι Πάμε δυνατόν. σε διαφημίσεις, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αν είναι δυνατόν, κύριε Μιχαλόπουλε, να υπάρχει αυτή η αντίδραση. Μ' ακούτε? Ενοχληθήκατε με αυτά που είδατε. Τι ρώτησε, κυρία Τσοπανίδου? Ναι, εσάς τι σας ενόχλησε? Εσάς πείτε μου τι σας ενόχλησε. Να σας τα απαντήσω. Πρώτον, με ενοχλεί ότι δεν είναι όλη η συζήτηση. Από ό,τι ξέρετε, ήταν 15 λεπτά η προηγούμενη συζήτηση. Και δείχνετε το τελευταίο κομμάτι του Σακωμού. Έχει προηγηθεί ήδη δύο. Τον ρώτησε αν μπορούσε να το πει διαφορετικά. Αφήστε με να σας το πω και όμως και τι είπε. Εσείς το βάλατε το κομματάκι, έπαιξε πάρα πολύ ωραία. Αλλά για να τα λέμε όλα. Για να δούμε και τι σας ενόχλησε συγκεκριμένα εσάς. Να τα λέμε όλα. Λοιπόν, αφενός, πρώτον, έχει γίνει μια συζήτηση όπου πέρα ο κ. Καμένος εξηγεί ότι δεν θέλει τη φυσική εξόντωση, αλλά προτρέπει τους πολίτες να αντισταθούν πολιτικά απέναντι σε αυτές τις πολιτικές και τους πολιτικούς. Κατά δεύτερον, του λέει η κυρία Τσαπανίδου, ουσιαστικά ζητάτε συγχωροκράτη πλέον, μετανοείτε. Όχι, δεν μετανοούμε. Και εκείνο που δεν ακούστηκε επίσης κυρία Τσαπανίδου, και κυρία Μαυρίδου από την κυρία Τσαπανίδου, και θα έπρεπε επίσης να τον ενοχλήσει όπως και εσάς, είναι τα παιδάκια όντως πίνουν αρσενικό σε εκείνη την περιοχή. Μάλιστα. Σας ενόχλησε, με συγχωρείτε 2 λεπτά. Επειδή είδαμε και το ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει τώρα, εγώ δεν θα κάνω... Όχι, για την αλήθεια. Αν θέλετε τώρα κάνετε εσείς επίθεση σε μένα, αφήστε σήμερα πουλάει της κυρίας Τσοπανίδου, το δικό μας δεν θα πουλήσει καθόλου. Τουλάχιστον 2 χρόνια οι κάτοικοι της περιοχής. Κύριε Μιχαλόπουλε, δεν έχω χρόνο, αν θέλετε να έρθετε να τα πούμε από κοντά, τώρα δεν έχω χρόνο. Έχω διαπληκτιστώ μαζί σας όμως δεν έχω χρόνο. Τώρα δεν έχετε χρόνο, αλλά 2 χρόνια τα σας εξήγησα ότι αλλάζουμε θεματολογία. Ήθελα το σχόλιο σας. Δεν αλλάζετε θεματολογία, για το μπάστα δεν. Κοιτάξτε κύριε Μιχαλόπουλε, για σας παρακαλώ να χαμηλώσετε τους τόνους. Εδώ πέρα μιλήσαμε τόση ώρα για προβλήματα ανεργίας και ανθρώπων που δεν ξέρουν αν την άλλη μέρα θα δουλεύουν και επειδή έτσι είναι η εκπομπή μίλησαν 2 λεπτά. Δεν θα σας δώσω εσάς τώρα 20 λεπτά γιατί θέλετε να περισπιστείτε τον κύριο Καμένο. Ο κόσμος θα σας περάσματά του. Σας είπα θα έρθετε μια άλλη φορά. Και σας είπα αφήστε με τώρα. Δηλαδή θα βγείτε όλοι από τους ανεξάρτητες. Εγώ δεν τους ανεξάρτητους Έλληνες σήμερα μαλώστε με τους δημοσιογράφους. Προσέξτε, εσείς με πήρατε τηλέφωνο. Δεν θέλατε μια δήλωση. Φτάνει, την πήρα. Δεν θέλω άλλη. Λοιπόν, κοιτάξτε, αν βλέπετε φαντάσματα εσείς όλοι και στους ανεξάρτητους Έλληνες, όχι φαντάσματα δεν βλέπουμε, εσείς μας πήρατε. Και για το αρσενικό επιμένω ότι το κανάλι σας δεν μιλάει καθόλου. Όπως δεν μιλάει για εγώ δεν μίλησα για το αρσενικό. Με τον κύριο Μπούμπα πέρυσι κάναμε επανειλημμένα εκπομπές για αυτό το θέμα. Αν δεν μας παρακολουθείτε δεν μπορώ... Ότι είναι 2 χρόνια τουλάχιστον, προσέξτε με, ότι είναι 2 χρόνια τουλάχιστον. Δεν υπάρχει λόγος τώρα να διαπληκτιστώ μαζί σας, θα σας το έχω ξαναπεί, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν...